Τι ωραία που ήταν όλα σήμερα. Η εκκλησία, τα λόγια του παπά. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Κυρία Λιάντα, με δόξα και τιμή. Φτάνει μέχρι εδώ, σοφέρ. Τράβα και το σπίτι. Μάλιστα. Τι έχεις, Μιχαλάκη μου? Γιατί είσαι έτσι? Σε στενεύουν τα παπούτσια σου? Τα παπούτσια. Δεν λες που κρατήθηκα και δεν διέκοψα το μυστήριο. Με πάτησες με την ποδάρα σου πάνω στον κάλο μου, κυρία Λιάντα. Σε πόνεσα, Μιχαλάκη μου. Στορκίζομαι, δεν το ήθελα. Ένα αστείο έκανα κι εγώ που ένιωθα τόσο ευτυχισμένη. Και το ξέρω, ότι το συνηθίζουν στους γάμους και γελάνε με αυτό. Και τι σημαίνει δηλαδή αυτό το έθιμο? Ότι βάλαμε στεφάνι και σας κάναμε υποπόδιο των ποδιών μας? Για το Θεό, Μιχαλάκη μου, ένα αστείο έκανα. Άκουσε εκεί να με πατήσεις. Σε πατάω εγώ, κυρία Έλενα. Σε πατάω και σε σκίσω σαν σαρδέλα. Α, για να σου πω, Μιχαλάκη, ακόμη δεν βγήκαμε από την εκκλησία. Για σκασμός, κυρία Έλενα. Μου ψηλώνεις τη φωνή σου. Για σκασμός. Σκασμός! Σκασμός εσύ, Μιχαλάκη μου! Να ζήσετε, κύριε. Καλορίζικο στο σπιτικό σας. 200 συμφωνήσαμε. Δεν μου λες, άκουσα καλά. Είπε σκασμός, Μιχαλάκη. Σκασμός, Μιχαλάκη μου. Πάλι καλά. Δηλαδή, αν άκουσα καλά και είμαι ξύπνιος και δεν ονειρεύομαι, ή πρέπει να σκοτώσω άνθρωπο, ή πρέπει να πάρω το καπελάκι μου και να φύγω. Αργά, κύριε. Τώρα μπήκε η κουλούρα. Κουλούρα. Τώρα σταματάνε οι γλύκες και αρχίζει η παντόφλα. Αθώος είσαι. Παθός και μαθός. Διάβασε τα λόγια, ρε κουτόσκυλο. Αυτό κάνω, ρε ηλίθιε. Κουτόσκυλο. Ρε πούστη μου. Άμα πας αδιάβαστο στο σχολείο. Τούβλο είσαι. Για ζωή αδιάβαστος. Τι να κάνω, ρε πούστη μου. Όλη μέρα δουλεύω. Και τι σημαίνει δηλαδή αυτό το έθιμο? Ότι βάλαμε στεφάνι και σας κάναμε υποπόδιο των ποδιών μας? Τι είπα, μαλάκα? Πες ρε μαλάκα κάτι δικό σου. Το τούλι. Σκηνή 3.700.098 λεπτά πάμε. Μη γελάς, ρε πούστη. Πάνω που το πήρα, γάμω την πουτάνα μου. Ωραία πούστη μου. Σε πατάω εγώ, κυρία Λιάντα. Σε πατάω και σε κάνω... Δεν ξέρω τι σε κάνω. Σε σκίζω. Σε σκίζω στα σαρδέλα, ρε παιδιά, βοηθάτε. Σκίστη την κάρια. Τελειώσαν οι γλύκες και αρχίζει να τις μαλακίες. Ότι βάλαμε στεφάνι. Μη γελάς, ρε. Έλα ρε παιδιά. Έλα, ρε, μην το ξεφτυλίζεις, ρε. Θα σας παρατήσω. Πάνω που πήραμε, δηλαδή το κολλάει. Τώρα κοιτάξτε, θα τσατίζω. Έλα, κόφτε και ξαναξεκινά. Θα τσατίζω πινιλίκια. Γράψε αυτό, έτσι. Το γράφω, δεν Αυτά το είναι κομμάτι. συγκεκριμένες σκηνές. Ηρέμησε. Πάμε τώρα, έτσι. Έλα, πάμε. Πάμε δυνατά. Να ζήσετε κύριε. Κύριε. Δηλαδή κύριε, μπορείτε να ζήσετε. Έλα, 1, 2. Έλα, σκάσε. Σε πατάω εγώ, κυρία Λέτα μου. Λέτα. Ρε πούστη μου. Να ζήσετε κύριε. Σκάσε ρε μαλάκα. Χαμόγελο. Και φύγει με τον οδηγό, γαμπρός. 5. Δεν με ξέρεις καλά εμένα, κυρία Λιάντα. Σε πατάω εγώ. Μέχρι εδώ, δεν θυμάμαι παραπάνω.